Με πολιτική ευθύνη της κυβέρνησης, κατόπιν μηνυτήριας αναφοράς της κυρίας Υπουργού 29 Δεκάτου του 2021, δόθηκε εντολή από την Εισαγγελία Χανίων για τη διενέργεια προκαταρκτικής εξέτασης από την Υποδιεύθυνση Ασφαλείας Χανίων. Οι κατηγορίες που τους αφορούν είναι αδικήματα απαγωγής σε βαθμό κακουργήματος που επισύουν ποινές έως και 15 χρόνια φυλάκισης σε 8 φοιτητές του Πολυτεχνείου Κρήτης, εκλεγμένοι πρόεδροι, μέλη Διοικητικών Συμβουλίων Φοιτητικών Συλλόγων που συμμετείχαν σε κινητοποίηση του Φοιτητικού Συλλόγου Ηλεκτρολόγων, Μηχανολόγων και Μηχανικών Υπολογιστών τον περασμένο Οκτώβρη στον Κοσμήτορα. Το ζήτημα με τι είχε να κάνει? Με τη διαφωνία δύο μελών ΔΕΠ και φοιτητών για την τοποθέτηση μιας χειρόγραφης ενημερωτικής αφίσας σε μη προκαθορισμένο χώρο. Πρόκειται για μια απαράδεκτη, εκφοβιστική πράξη που θυμίζει άλλες εποχές και βρίσκει τη μαζική καταδίκη όλων των φοιτητικών συλλόγων, πολλών μαζικών φορέων του νομού Χανίων, που μάλιστα υπάρχουν πρωτοβουλίες αλληλεγγύης για τους διωκόμενους φοιτητές, και καταθέτω στα πρακτικά όλες αυτές τις επιστολές καταδίκης της δίωξης των φοιτητών. Η δίωξη λοιπόν αυτή συνιστά επικίνδυνη κλιμάκωση του οργανωμένου κυβερνητικού σχεδίου καταστολής στα πανεπιστήμια, με τους φοιτητές να αντιμετωπίζονται σαν εγκληματίες του κοινού ποινικού δικαίου με ενδεχόμενες βαρύτατες ποινές. Πρόκειται για σχέδιο που στοχεύει στη δημιουργία κλίματος τρομοκράτησης στους φοιτητές, καθώς και αποπροσανατολισμός από τα πραγματικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν φοιτητές, καθηγητές και άλλοι εργαζόμενοι στα πανεπιστήμια, για τα οποία όχι μόνο δεν ενδιαφέρεστε για την επίλυσή τους, αλλά τα ανδιωγγώνετε με την πολιτική σας. Αυτό συνιστά ο νέος νόμος πλαίσιο που καταθέσατε ήδη στη Βουλή. Κλιμακώνει λοιπόν η κυβέρνηση επικίνδυνα το τεχνητό κλίμα έντασης που η ίδια δημιουργεί στα πανεπιστήμια για να δικαιολογηθεί η είσοδος της πανεπιστημιακής αστυνομίας. Συνεχίζει το δρόμο του αυταρχισμού και της καταστολής, όπως και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, στην προσπάθειά της να επιβάλλει αυτό το νόμο πλαίσιο των απαράδεκτων στα πανεπιστήμια, με στόχο τη μεγαλύτερη και ολόπλευρη υποταγή των πανεπιστημίων στα συμφέροντα των επιχειρηματικών ομίλων ενάντια στα μορφωτικά δικαιώματα της νεολαίας. Σας ρωτάμε λοιπόν, κυρία Υπουργέ, ή μάλλον θεωρούμε ότι πρέπει να προβείτε άμεσα στην απόσυρση των κατηγοριών σε βάρος των 8 φοιτητών του Πολυτεχνείου Κρήτης και να σταματήσει τώρα κάθε προσπάθεια δίωξης εκλεγμένων συνδικαλιστών σε φοιτητικούς συλλόγους. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε. Θα απαντήσει η Υπουργός Παιδείας και Δισκημάτων, κυρία Νίκη Κεραμέως. Κυρία Κεραμέως, καλησπέρα σας, καλή εβδομάδα. 9 λεπτάκια. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, και ευχαριστώ πολύ και τις και τους συναδέλφους. Και τους ευχαριστώ γιατί έχουν υποβάλει και οι τρεις και μας δίνουν την ευκαιρία να συζητήσουμε ένα κέριο ζήτημα. Ποιοι είναι οι στόχοι μας τελικά για τα πανεπιστήμια? Πώς οραματιζόμαστε τον χώρο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης στη χώρα μας? Τι θεωρούμε σωστό να συμβαίνει εκεί και τι όχι? Γιατί ασφαλώς το θέμα μας σήμερα ξεπερνάει κατά πολύ την ασφάλεια. Κυρίες και κύριοι, συντάσσεστε και οι τρεις με τη φερόμενη δράση κάποιων φοιτητών. Και μάλιστα τη στηρίζετε τόσο ένθερμα που ήρθατε να την επερασπιστείτε και στη Βουλή. Ενδιαφέρον. Ποια είναι αυτή η φερόμενη δράση? Άκουσα και τους τρεις σας να αναφέρεστε σε μία αφίσα. Αλήθεια αυτή ήταν η ανακοίνωση? Να διαβάσω από την ανακοίνωση της Κοσμητείας. Ήταν περί μιας αφίσας το θέμα? Την 5η 14η Δεκάτου είναι η ανακοίνωση της Κοσμητείας. Ακολούθησε αναγκαστικός εγκλεισμός του Κοσμήτορα στο γραφείο του για περίπου 4 ώρες, από τις 10 ως τις 2, από ομάδα 20 έως 30 ατόμων τοξίων, μεταξύ των οποίων υπήρχε σημαντικός αριθμός ατόμων που δεν ανήκουν στο ίδρυμα. Η ομάδα αυτή κρατούσε τον Κοσμήτερα όμηρο. Ποιος τα λέει αυτά? Η Κοσμητεία. Τον κρατούσε όμηρο. Για φύσα μιλάτε εσείς, για ομηρία μιλά εδώ. Σε αποπνικτική ατμόσφαιρα και υποσυνεχής ύβρης, απαγορεύοντάς του να βγει από το γραφείο, με αποτέλεσμα να αποτραπεί η δασκαλία προγραμματισμένης διάλεξης στο μάθημα σήματα και συστήματα μεταξύ 11 και 1. Δεν γίνεται και μάθημα. Το αίτημα της ομάδας αυτής ήταν να καλέσει ο Κοσμήτορας στο email και ούτω καθεξής. Κατά τη διάρκεια του εγκλεισμού, του απαγορεύτηκε με βία η χρήση σταθερού τηλεφώνου του γραφείου του, ενώ ο παριστάμενος προσπάθησε να του βάλει στυρό στο χέρι για να υπογράψει.
Όταν προσπάθησε να ξεκλειδώσει το κινητό του απλά για να δει νέα μηνύματα, δέχτηκε φωνές και ύβρις από άτομα, ενώ τα ίδια άτομα δεν είχαν πρόβλημα να το βιντεοσκοπήσουν ή να φωτογραφήσουν, όπως για παράδειγμα έκανε φοιτήτρια άλλη σχολή. Παράλληλα, δύο μεγαλόσωμα άτομα στην έξοδο του γραφείου ρύθμιζαν εντός εισαγωγικών το ποιος έμπαινε και έβγαινε, εμποδίζοντας βία την έξοδο την Κοσμήτωρα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αυτά είναι περιγραφές δημοσιευμάτων, εικασίες και το καθεξής? Όχι. Είναι η επίσημη εκδοχή των περιστατικών, όπως καταγράφηκε σε ανακοίνωση της Κοσμητείας. Δεν άκουσα τίποτα από όλα αυτά από εσάς. Άκουσα για μια αφίσα. Για εγκλισμό δεν άκουσα, για ομηρία δεν άκουσα. Τον είχαν κλειδωμένο μέσα, το καταλαβαίνετε. Φέρετε να τον είχαν κλειδωμένο μέσα. Θα αποδειχθεί στη δικαιοσύνη, αν είναι έτσι, δεν είναι. Του βάλαν στυλό να υπογράψει. Με το ζόρι δήλωση. Αυτά λέει η Κοσμητεία. Και τα υπογράφουν 7 μέλη της, εκ των οποίων και οι δύο φερόμενοι παθόντες. Εάν λοιπόν αυτά επιβεβαιωθούν από τη δικαιοσύνη, ναι, θα αφορούν βιαιότατη επίθεση κατά ακαδημαϊκού λειτουργού, συνοδευόμενη από ύβρις, απειλές, παρεμπόδιση εκπαιδευτικού και διοικητικού έργου. Εφόσον λοιπόν αυτά αποδειχθούν, πρόκειται για πράξεις απολύτως καταδικαστές, που κανείς μας δεν θέλει να βλέπει στα πανεπιστήμια ή οπουδήποτε αλλού στη χώρα, ή μήπως όχι. Ειλικρινά απορώ που επεισόδια, τόσο σοβαρά φερόμενα επεισόδια, όχι μόνο δεν αποδοκιμάζονται από τις μισές κοινοβουλευτικές ομάδες της χώρας, αλλά έρχονται εκπρόσωποι τους εδώ, στον κορυφαίο αυτόν δημοκρατικό θεσμό, στον ναό της δημοκρατίας, όπου ψηφίζονται οι νόμοι, να προτάξουν τα στήθη τους υπέρ της βάναυσης καταπάτησής τους. Όχι απλώς οξύμορο, ασύλληπτο. Αυτές οι καταγγελίες αποτρόπαιων γεγονότων, διότι ειλικρινά δεν ξέρω πώς αλλιώς να τις χαρακτηρίσω, ιδιαίτερα όταν διενεργούνται σε έναν χώρο ελεύθερης κυκλοφορίας απόψεων, παραγωγής ιδεών, προαγωγής της επιστήμης, εσείς βρήκατε πολλούς τρόπους να αποτυπώσετε ήπια για μια αφίσα, λέτε, για να τα δικαιολογήσετε. Ο κύριος Φίλης έρχεται σήμερα και μας λέει ότι επιτιθέμεθα κατά φοιτητών που αγωνίζονται για τη γνώση και τη δημοκρατία στο πανεπιστήμιο. Αλήθεια, κύριε Φίλη, έτσι αγωνίζεται κανείς για τη γνώση? Κρατώντας όμηρο καθηγητή, βάζοντάς του στυλό στο χέρι να υπογράψει για τις βίας δήλωση, παρεμποδίζοντας τους φοιτητές του από το να παρακολουθήσουν τη διάλεξή τους επειδή ο καθηγητής τους την χάνει όμηρος? Αυτή είναι η εικόνα η δική σας για τις μάχες υπέρ της δημοκρατίας, φημώνοντας, απειλώντας, καθυβρίζοντας, εγκλωβίζοντας? Αυτή είναι η εικόνα σας για τη δημοκρατία? Και αναφερθήκατε στο συμβάν ως μορφή φοιτητικής διεκδίκησης και δημοκρατικής οργάνωσης. Λέτε μια παράσταση διαμαρτυρίας και ότι πρόκειται για δική μας σκευωρία που στοχοποιεί φοιτητές λόγω της συνδικαλιστικής σου ιδιότητας. Ότι είμαστε ενάντια, λέει, λέτε, στην ελεύθερη δημοκρατική έκφραση. Ποια είναι η ελεύθερη δημοκρατική έκφραση? Το να έχεις δύο μεγαλόσωμους να φυλάνε έξω του γραφείου, να εμποδίζουν κάποιον μέσα, να τον κρατάνε όμηρο? Σας έχουν κρατήσει όμηρο, κύριε Φίλη? Σας έχουν κρατήσει όμηρο? Κλειδωμένο σε ένα γραφείο, να σας βάλουν ένα στυλό στο χέρι εδώ και να σας πούνε υπόγραψε? Γιατί αυτά καταγγέλλονται, δεν ξέρω αν αληθεί, αλλά καταγγέλλονται. Αυτά καταγγέλθηκαν όχι από κάποιον τυχαίο, από το επίσημο όργανο του Πανεπιστημίου, από την ίδια την Κοσμητεία. Ο κύριος Συντιχάκης κάνει λόγο για κινητοποίηση του φοιτητικού συλλόγου. Έτσι ερμηνεύει τα γεγονότα και αντιστέχω στην πραγματικότητα κατηγορεί, λέει, την κυβέρνηση για δημιουργία κλίματος τρομοκράτησης. Εσείς, κύριε Συντιχάκη, αν εσείς ήσασταν ο καθηγητής αυτός, τον οποίο τον κλειδώνουν μέσα για τέσσερις ώρες, του απαγορεύουν να πει στο κινητό, του βάζουν στυλό στο χέρι, αλήθεια, εσείς δεν θα είχατε τρομοκρατηθεί με αυτό? Θα περιμένατε τη δική μου παρέμβαση? Η δική μου παρέμβαση είναι αυτή που θα σας τρομοκρατούσε? Σημειωτέω, μια παρέμβαση του Οκτωβρίου είναι αυτή, δεν είναι τωρινή. Η κυρία Σακοράφα βρήκε έναν άλλον εφάνταστο τρόπο να παρουσιάσει τα όσα συνέβησαν. Μίλησε για κοινωνικές αντιδράσεις, για παράσταση διαμαρτυρίας, για κάποιον που θέλει να εκφράσει την αντίθεσή του στην κυβερνητική πολιτική. Φανταστείτε, κυρία συνάδελφε, σε τι κόσμο θα ζούσαμε, αν όπως λέτε ο καθένας που διαφωνούσε με κάποια τις πολιτικές της οποιασδήποτε κυβέρνηση στον κόσμο, έπινε την κατάσταση στα χέρια του και άρπαζε όποιον στεκόταν εμπόδιο στα σχέδιά του. Αν περιόριζε τις ελευθερίες του, εξαναγκάζοντάς τον να υπογράψει οτιδήποτε, καθυβρίζοντας και απειλώντας τον. Ξαναλέω, δεν ξέρω αν αλήθεια. Ξέρω ότι αυτή είναι η επίσημη καταγγελία και επίσημη θέση της Κοσμητείας. Ποια είναι λοιπόν η δική μου θέση? Βλέπω όλα αυτά, μία ανακοίνωση της Κοσμητείας που καταγγέλει αυτά.
Δεν πρέπει να ελεγχθούν αυτές τις καταγγελίες. Δεν πρέπει να διερευνηθεί η υπόθεση. Τι προτείνει, να σταυρώσουμε τα χέρια και να πούμε δεν πειράζει. Τα παιδιά εκφράζονται με ομοιρία, με ομοιρία. Με στυλό στο χέρι με τη βία, με στυλό στο χέρι με τη βία. Εκφράζονται τα παιδιά. Αυτό περιμένετε από έναν υπουργό παιδείας. Αυτό είναι το ακαδημαϊκό περιβάλλον που θέλουμε για τα πανεπιστήμια μας. Κυρίες και κύριοι, σεβόμενοι το χρόνο, τον τόπο και τη διαδικασία, δεν θα πω περισσότερα τώρα. Θα κλείσω όμως με μια θλιβερή διαπίστωση. Σήμερα και σήμερα στην κυριολεξία, εν έτη 2022, και ενώ στη Βουλή συζητάμε αυτές τις μέρες για νέους ορίς στα πανεπιστήμια μας, συζητάμε για εσωτερικά Εράσμους, για κοινά πτυχία, για διπλά πτυχία, για βιομηχανικά διδακτορικά. Συζητάμε για αυτά που κάνουν όλες οι χώρες του κόσμου. Ενώ συζητάμε αυτά, συζητάμε για το αύριο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, οι εκπρόσωποι τριών εκ των έξι κομμάτων της Βουλής επιμένουν να προσπαθούν να καθυλώσουν τα πανεπιστήμια μας το χθες. Σε ένα χθες, μάλιστα, το οποίο παλεύουμε πάση θυσία να παγκιστρωθούμε. Που όλη η κοινωνία απαιτεί να αφήσουμε πίσω μας. Ένα χθες που δεν αξίζει σε κανένα μέλος της ακαδημαϊκής κοινότητας, σε κανένα φοιτητή, σε κανένα καθηγητή, σε κανένα διοικητικό στέλεχος. Εσείς τι κάνετε? Έρχεστε και περασπίζεστε αυτές ακριβώς τις χειρότερες εκφάνσεις του παρελθόντος. Μας εγκαλείτε που εφαρμόζουμε τον νόμο. Μας κατηγορείτε που δεν αφήνουμε τα πανεπιστήμια μας να σύρονται στην ανομία από μειοψηφίες. Που προσπαθούμε για ένα καλύτερο, για ένα ασφαλέστερο, για ένα υγιέστερο ακαδημαϊκό περιβάλλον, εισάξιο των διεθνών προτύπων και αντάξιο των νέων μας. Οι πολίτες βλέπουν και κρίνουν. Εμείς με τη βιβλιοθήκη, εσείς με τη Βαριοπούλα. Σας ευχαριστώ. Κυρία Υπουργέ, το να μην συμφωνεί κανείς πολλές φορές με μορφές αγώνα και κινητοποιήσεων δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί και δεν πρέπει να υπερασπίζεται το δικαίωμα να παλεύει και να αγωνίζεται κάποιος για τα δικαιώματά του. Και όταν η κυβέρνηση και η κρατική εξουσία προσπαθεί να ποινικοποιήσει αυτούς τους αγώνες, εσείς εδώ θέτετε εν αμφιβόλο το δικαίωμα στη διεκδίκηση. Αυτό κάνετε. Και γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι το ΚΚΕ και η ΚΝΕ όποτε παρεμβαίνει, παρεμβαίνει με οργανωμένο, πειθαρχημένο τρόπο και με μορφές που δεν δίνουν το δικαίωμα σε κανέναν, ούτε στην κυβέρνηση, να στρέφεται κατά των διεκδικήσεων, ποινικοποιώντας αγώνες και σέρνοντας τα δικαστήρια όσους διεκδικούν. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό τώρα που κάνετε? Ότι μπορεί η κυβέρνηση για κάθε περιστατικό να στέλνει στα δικαστήρια όποτε και όποιον δεν της αρέσει? Γιατί περί αυτού πρόκειται. Και μάλιστα όταν η ίδια η πανεπιστημιακή κοινότητα στο Πολυτεχνείο Κρήτης θεωρεί ότι μπορεί να λυθεί στο πλαίσιο του αυτοδιοίκητου και με την εμπειρία που έχουν συσσωρεύσει, έχουν την ικανότητα να εκτιμούν, να διαχειρίζονται και εν τέλει να επιλύουν τα προβλήματά τους πιο αποτελεσματικά από οποιονδήποτε άλλο. Αυτά αναφέρονται στην επιστολή των μελών ΔΕΠ, μεταξύ των οποίων και μέλος ΔΕΠ που επικαλεστήκατε, που ήταν παρόν στο περιστατικό και έδωσε και κατάθεση. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Μας αναφέρεστε στην ανακοίνωση της Κοσμητείας. Να σας φέρω εγώ την ανακοίνωση της ίδιας της Βρετανίας του Πολυτεχνείου. Γιατί δεν την αναφέρετε? Που δεν λέει ότι είναι υπέρ των φοιτητών, για ευνόητους λόγους, αλλά όμως λέει πολύ σαφέστατα ότι θα πρέπει να αναπτύσσει το πολιτικός λόγος και συνδικαλιστικές ελευθερίες ελεύθερα, χωρίς τον φόβο πειθαρχικών διώξεων ή αποκλεισμών. Τι σχέση λοιπόν έχει με αυτά που μας διαβάσατε εσείς ως ανακοίνωση της Κοσμητείας? Έχω την εντύπωση ότι πραγματικά έχετε ξεφύγει και ο κατήφορός σας είναι χωρίς φρένα. Χωρίς φρένα. Και αυτά τα οποία λέτε είναι ανυπόστατα. Κρύβεστε πίσω από την ανακοίνωση της Κοσμητείας, αξιοποιείτε τέτοια γεγονότα ως φίλος οικείς, που δεν είναι βέβαια έτσι όπως τα περιγράφετε, για να δικαιολογήσετε μια απολύτως στοχευμένη και πρωτοφανή πολιτική δίωξη καθ' υπόδειξη δική σας της κυβέρνησης, με ένα και μόνο στόχο, να επιβληθεί ο τρόμος στους φοιτητές. Βάζετε στο στόχαστρο όποιον αντιδρά και διαμαρτύρεται για την πολιτική σας, όποιον σας αφισβητεί, όποιον αναδεικνύει προβλήματα και θέτει στόχους.
Και επανέρχομαι στην ανακοίνωση των 35 μελών ΔΕΠ του Πολυτεχνείου Κρήτης, που είναι καταπέλτης, που αποσιωπήσατε να κάνετε αναφορά. Κάνετε αναφορά μόνο σε ό,τι σας συμφέρει. Που λέει η ανακοίνωση ότι πρόκειται για δυσανάλογη κλιμάκωση ενδοπανεπιστημιακού ζητήματος. Τα κατάθεσε στα πρακτικά. Συνεχίζει η ανακοίνωση. Η Πριτανία του Πολυτεχνείου επιλήφθηκε του προβλήματος που είχε ανακύψει και μετά τις σχετικές συστάσεις θεώρησε το περιστατικό λήξαν. Η δε πανεπιστημιακή κοινότητα έμεινε με την πεποίθηση της αποκλιμάκωσης της έντασης. Προς έκπληξη όμως όλων στη συνέχεια και παρότι κανένα μέλος πανεπιστημιακής κοινότητας δεν εξέφρασε επιθυμία ποινικοποίησης του συμβάντος, μια τέτοια πολιτική κίνηση χρησιμοποιεί ένα περιστατικό για να μπορέσει πιθανώς να μετατοπίσει το κέντρο βάρος των πολιτικών πανεπιστημιακών εξελίξεων ή ακόμα και να δικαιολογήσει πολιτικές επιλογές. Αυτά λένε τα μέλη ΔΕΠ. Εκτός όμως από την επιστολή των 35, υπάρχουν αντίστοιχες ανακοινώσεις των συλλόγων ΕΔΥΠ και ΕΤΕΠ, των διοικητικών υπαλλήλων του Πολυτεχνείου Κρήτης, των μελών ΔΕΠ της Σχολής Αρχιτεκτόνων, διαφόρων φορέων και συλλόγων συνδικάτων του νομού Χανίων και φυσικά όλων των φοιτητικών συλλόγων. Ποιος λοιπόν έχει συμφέρον από την κλιμάκωση της επίθεσης, κυρία Υπουργέ, σε βάρος των φοιτητών? Μόνο η κυβέρνηση. Δηλαδή ψάχνετε την ευκαιρία για ένταση της καταστολής για να δικαιολογήσετε την επιλογή σας για την είσοδο της αστυνομίας στα πανεπιστήμια, επιβάλλοντας σιωπητήριο αγώνων για να προωθηθεί ο νόμος πλαίσιο. Επιδεικνύεται περίσσια σπουδή για το πώς θα οργανώσετε την καταστολή στα πανεπιστήμια, ενώ την ίδια στιγμή φαίνεται ένα νομοσχέδιο με δεκάδες, πόσο, 450-460 άρθρα, με τα οποία εγκαινιάζεται τη λειτουργία των ελληνικών πανεπιστημίων σε ανώνυμες εταιρείες. Και ούτε μία λέξη, ούτε μία λέξη για τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα παιδιά, για τη φοιτική μέρημνα, για τα οικονομικά ζητήματα που αντιμετωπίζει σήμερα η λαϊκή οικογένεια, για να μπορέσει να σπουδάσει το παιδί της. Και τολμάτε να κάνετε νουθεσίες στη νέα γενιά, εσείς, πού είναι οι δωρεάν σπουδές? Πού είναι η επιστημονική γνώση με ειδίκευση υψηλού επίπεδου, με πτυχία ως μοναδική προϋπόθεση για την εργασία σήμερα, για μόνιμη και σταθερή δουλειά, για να έχουν τα πανεπιστήμια ακαδημαϊκή ελευθερία και συλλογική δράση? Τίποτα από όλα αυτά. Σας ενοχλεί η νεολαία που παλεύει και αγωνίζεται? Απαιτούμε λοιπόν, και όχι εμείς, απαιτεί η κοινωνία ίδια, η πανεπιστημιακή κοινότητα, να αποσύρεται τις κατηγορίες των 8 φοιτητών. Και δεύτερον, καλούμε τους φοιτητές να οργανώσουν την πάλη τους μέσα από τους συλλόγους τους, να τους περιφρουρήσουν μαζί με το συνδικαλιστικό κίνημα των εργαζομένων στα πανεπιστήμια και να ορθώσουν τείχος στην επέλαση των κριτηρίων της αγοράς στις πανεπιστημιακές σπουδές και ταυτόχρονα πραγματικά να κουρελιάσουν τα σχέδια έντασης της καταστολής και διάλυσης των σπουδών και του φοιτικού κινήματος. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Συντικάκη. Ορίστε, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, νομίζω πρέπει να πάρουμε μια απόσταση από τα πράγματα. Και το λέω γιατί μας παρακολουθούν οι Ελληνίδες και οι Έλληνες και πρέπει να απορούν πραγματικά για το θέμα το οποίο συζητάμε. Τι συζητάμε? Συζητάμε για ένα περιστατικό που συνέβη πριν από αρκετούς μήνες, τον περασμένο Οκτώβριο, όπου υπήρξε μία ανακοίνωση της Κοσμητείας. Θα έρθω στο θέμα των άλλων ανακοινώσεων. Ανακοίνωση της Κοσμητείας, του επίσημου οργάνου του Πανεπιστημίου, που μιλάει, το ξαναδιαβάσω, για αναγκαστικό εγκλεισμό κοσμήτωρα στο γραφείο του για 4 ώρες. Από 20-30 άτομα, εκ των οποίων οι περισσότεροι εκτός, όχι φοιτητές, άσχετοι. Τον κρατούσε όμηρο. Αυτά λέει η Κοσμητεία. Σε αποπνικτική ατμόσφαιρα, συνεχής ύβρις. Του απαγόρευσαν να βγει. Του απαγόρευσαν να δει το κινητό του. Του βάλαν στυλό στο χέρι για να υπογράψει δήλωση. Δύο μεγαλόσωμα άτομα ρύθμιζαν ποιος έμπαινε και ποιος έβγαινε. Αυτά δεν τα λέει κάποια φυλάδα. Αυτά τα λέει η Κοσμητεία. Λέτε λοιπόν ότι υπάρχουν άλλες διηγήσεις. Βεβαίως. Θα το διαβρίσει και η δικαιοσύνη. Γι' αυτό έχουμε τη δικαιοσύνη. Εγώ δεν είμαι δικαιοσύνη. Το Πανεπιστήμιο δεν είναι δικαιοσύνη. Εσείς δεν είστε δικαιοσύνη. Έχουμε την ανεξάρτητη δικαιοσύνη. Γιατί άραγε το ισχύον νομοθετικό πλαίσιο δίνει δυνατότητα σε έναν υπουργό να καταθέτει αναφορά, να καταθέτει περιστατικά που φτάνουν σε γνώση του? Γιατί το δίνει αυτό ο νόμος? Γιατί? Γιατί? Εγώ δεν λέω τι έγιναν. Και κύριε φίλη, στα νομικά όρος φερόμενο είναι βασικός όρος. Όταν δεν ξέρεις αν έχει γίνει κάτι, είναι φερόμενα περιστατικά. Λοιπόν, αυτά είναι φερόμενα περιστατικά. Δεν μπορώ, δεν ήμουν παρούσα, δεν το ξέρω αν έγιναν.
αλλά μου ήρθε το επίσημο όργανο της πολιτείας, του Πανεπιστημίου, συγγνώμη. Και μου είπε για σοβαρότητες καταγγελίες. Εγώ δεν έχω ξανά συναντήσει καταγγελία. Είμαι 3 χρόνια σε αυτή τη μυθική θέση. Δεν έχω ξανά συναντήσει καταγγελία να μου λένε τον κρατή σαν όμηρο. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση. Έχουμε αυτή την καταγγελία και έχουμε 3 κόμματα του κοινοβουλίου που έρχονται εδώ να μας εγκαλέσουν εμάς ως κυβέρνηση, γιατί βλέποντας τέτοια αποτρόπες καταγγελίες, τι κάναμε? Κάναμε αναφορά του θέματος στην εισαγγελία και η κυρία Σακοράφα όχι. Διαβάστε καλύτερη την αναφορά. Δεν λέει κατά των φοιτητών, κατά παντός υπευθύνου λέει. Μπορεί να μην ισχύουν αυτά, μπορεί να φταίει ο καθηγητής, ο Κοσμή τώρα, δεν ξέρω ποιος φταίει. Αλλά δεν είναι και δουλειά μου να το ξέρω. Γι' αυτό έχουμε ανεξάρτητη δικαιοσύνη η οποία διερευνά τα περιστατικά. Κυρία Σακοράφα, λοιπόν, εγώ σε αυτό στο οποίο αναφέρθηκα και το καταθέσω πρακτικά, είναι απόφαση της Κοσμητείας. Ημερομηνία 20 Δεκάτου. Είναι το επίσημο όργανο του Πανεπιστημίου. Ξαναλέω, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια. Αλλά ήρθε στην αντίληψή μου αυτό. Και ήρθαν σοβαρότατες καταγγελίες. Και έρχονται 3 κόμματα του Κοινοβουλίου, εδώ, στη Βουλή που ψηφίζονται οι νόμοι, για να μας πούνε ότι κακώς στείλαμε ακραίες καταγγελίες στον εισαγγελέα για διερεύνηση. Καταλαβαίνουμε τι συζητάμε. Καταλαβαίνουμε. Δεν μιλάμε για μια αφίσα. Μιλάμε για ομοιρία. Κυρία Σακοράφα, θυμάμαι σαν χτες. Που είχε συμβεί ένα περιστατικό, δεν ξέρω και τι απέγινε. Που είχατε έρθει και είχατε καταγγείλει προπυλακισμό. Είχε έρθει εδώ εκπρόσωπό σας, γίνει χαμός και διακοπή συνεδρίαση. Δεν ξέρω τι απέγινε. Για να σας κρατήσει κάποιος 4 ώρες όμοιρο σε ένα γραφείο. Για να μην μπορείτε να βγείτε. Για να μας σας βάλει ένα στυλό στο χέρι και να σας πει υπόγραψε, λες και είμαστε δεν ξέρω εγώ πού. Το θυμάμαι σαν χτες που είχε έρθει ο εκπρόσωπό σας εδώ πέρα. Για ένα φερόμενο προπυλακισμό, ούτε εκεί ξέρω τι απέγινε. Ο εκφοβισμός είναι της κυβέρνησης ή είναι αυτών των φερόμενων περιστατικών? Δεν σας διάκοψα, κυρία Σακοράφα. Δεν θα κρίνω λοιπόν εγώ εάν αυτά ήταν ή δεν ήταν αληθή. Δεν είναι δουλειά μου. Έχει δίκιο. Δεν έχω καμία αρμοδιότητα γι' αυτό. Γι' αυτό έχουμε δικαιοσύνη. Αλλά κύριε Συντηχάκη, δεν είναι ούτε δουλειά του Πανεπιστημίου το κάνει αυτό. Όταν υπάρχουν καταγγελίες για ομοιρία, ναι, υπάρχει δικαιοσύνη. Θα το κρίνει. Θα εξετάσει διαφορετικές εκδοχές, θα πάρει μαρτυρίες, θα το εξετάσει. Αυτός είναι ο ρόλος της δικαιοσύνης. Ούτε ο δικός σας, ούτε ο δικός μου, ούτε κανενός άλλου. Γι' αυτό έχουμε τη δικαιοσύνη. Κύριε φίλη, μιλήσατε για βήμα τρομοκρατίας. Βήμα τρομοκρατίας είναι η αναφορά του Υπουργού για αυτά τα περιστατικά? Ή βήμα τρομοκρατίας είναι όταν ακριβώς τέτοια περιστατικά φέρονται να έχουν λάβει χώρο πού στο ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο? Αναφερθήκατε στο περιστατικό στο οικονομικό πανεπιστήμιο. Έσπευσε η αστυνομία. Έγινε διοικητική διάθεση περιστατικού. Γιατί δεν το αναφέρετε αυτά? Δεν τα αναφέρετε αυτά. Κύριε Συντηχάκη, μιλήσατε για μορφές αγώνων και κοινοτοποιήσεων. Αυτή είναι η μορφή αγώνα? Έτσι διεκδικείτε εσείς? Με εγκλισμούς και ομοιρίες, όχι βέβαια. Ωραία. Αλλά μιλήσατε για μορφές αγώνων. Μα δεν είπα, όχι για εσάς. Αλλά μιλήσατε για μορφές αγώνων με αναφορά στο περιστατικό. Και εγώ σας ρωτώ, αυτός είναι ο τρόπος διεκδίκησης? Γιατί αν είναι αυτός, πάμε όλο σπίτι μας τότε. Τι κάνουμε εδώ πέρα? Ψηφίζουμε νόμους για να ερχόμαστε μετά και να λέμε γιατί τους εφαρμόζουμε? Και ξαναλέω, εφόσον υπάρχουν διαφορετικές εκδοχές των περιστατικών, ας το κρίνει δικαιοσύνη. Εγώ, με το που είδα αυτή την ανακοίνωση που ήταν η επίσημη, τότε κατέθεσα αναφορά. Κατά παντός υπευθύνου. Ξεκάθαρα το λέει αναφορά αυτό. Όποιος είναι υπεύθυνος να διερευνηθεί, μπορεί κανείς να μείνει, να μην πιστεύει τίποτα από όλα αυτά. Αλλά πρέπει να το διερευνήσει αυτό η δικαιοσύνη. Και κλείνω με το εξής. Γιατί το δίνει, κυρία Σακοράφα, γιατί το ισχύον θεσμικό πλαίσιο δίνει το δικαίωμα αυτό στον Υπουργό? Γιατί? Μου καταγγέλλεται ένα σοβαρότατο περιστατικό, μια σοβαρότατη αξιόπινη πράξη. Γι' αυτό όμως δίνει το δικαίωμα στον κάθε Υπουργό να καταθέτει αναφορά. Γιατί το κάνει? Για συγκεκριμένο λόγο. Και θέλω να αφαιρθώ σε κάτι που ο κύριος Φίλης στην ερώτησή του. Ρώτησε για το παιδαγωγικό αποτύπωμα της πράξης. Κύριε Φίλη, το παιδαγωγικό αποτύπωμα είναι ότι δεν γίνονται ανεκτοί τραμπουκισμοί, απειλές, εγκλισμοί στο ελληνικό πανεπιστήμιο. Πράξεις βίας και εκφοβισμού δεν έχουν καμία θέση στο ελληνικό πανεπιστήμιο. Και εμείς ως κυβέρνηση θα το θωρακίσουμε αυτό. Θα το προστατεύσουμε. Θα αναβαθμίσουμε το ακαδημαϊκό περιβάλλον. Αντίθετα με εσάς λοιπόν, που μας εγκαλείτε για όλα αυτά, ζητώντας μία ανεπίτρεπτη εθελοτυφλία στο ενδεχόμενο παραβατικότητας, πρεσβεύοντας τη ειρωνία μέσα στην ίδια τη Βουλή την επιλογή της μη εφαρμογής του νόμου. Εσείς που έρχεται ορκιστή
να τον υπηρετείτε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όχι. Η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη δεν θα είναι επίοικης στη βία και στην ανομία. Όχι. Και ξέρετε εδώ πέρα, και κλείνω με αυτό, κύριε Πρόεδρε, και πριν από τον χρόνο, δεν μπορώ παρά να διαπιστώσω πώς συγκρούονται δύο κόσμοι. Το είπα προηγουμένως στην Επιτροπή Μορφωτικών, σήμερα το πρωί πήγα στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Γιατί ήταν η πρώτη μέρα ενός νέου προγράμματος μεταξύ του Πανεπιστημίου Αθηνών και του Πανεπιστημίου Harvard. Ένα νέο καλοκαιρινό πρόγραμμα μεταξύ δύο κορυφαίων πανεπιστημίων, ένα λαμπρό παράδειγμα της εξωστρέφειας που αξίζουν τα πανεπιστήμια μας. Λίγο πριν στην Επιτροπή συζητούσαμε για νέες δυνατότητες για τους φοιτητές μας, για εσωτερικό Εράσμους, για διπλά πτυχία, για κοινά πτυχία, για βιομηχανικά διδακτορικά. Και ερχόμαστε εδώ και συζητάμε εν έτη 2022 για το αν είναι φυσιολογικό να κάνουμε τα στραβά μάτια σε μια καταγγελία ομοιρίας 4 ωρών. Αυτό συζητάμε. Σήμερα λοιπόν συγκρούονται δύο κόσμοι. Ο κόσμος όπου τα μισά κόμματα του Κοινοβουλίου ζητάνε μέσα στη Βουλή να πάμε ενάντια στον νόμο, και ο κόσμος των νέων δυνατοτήτων για τους φοιτητές, του εσωτερικού Εράσμους, των διπλών πτυχίων, των κοινών πτυχίων, των νέων συνεργασιών των πανεπιστημίων μας με κορυφαία πανεπιστήμια του εξωτερικού. Αυτοί οι δύο κόσμοι συγκρούονται και οι πολίτες θα κρίνουν για το ποιος κόσμος θα μας πάει μπροστά. Σας ευχαριστώ πολύ.